one of the most beautiful neoclassical buildings of Piraeus, facing the Saronic Gulf at the corner of Defteras Merakias Avenue and Akti Motsopoulos Street for over a century, today houses the historic library of the Ekaterini Laskaridis Foundation. It treasures around 280,000 rare editions, books collecting knowledge of centuries. Το αρχαιότερο βιβλίο είναι μια λατινική μετάφραση των προβλημάτων του Αριστοτέλη που έχει εκδοθεί στη Μάντοβα το 1473, στην αρχή σχεδόν της τυπογραφίας. Σίγουρα η μεγαλύτερη έκπληξη είναι όταν μπορείς να πιάσεις με γυμνά χέρια βιβλία πολλών αιώνων πριν. Δηλαδή βιβλία πρώτων εκδόσεων και βλέπεις έναν διαφορετικό τρόπο γραφής και συνειδητοποιείς την εξέλιξη και της τυπογραφίας σίγουρα, γιατί ήταν χειρόγραφα, αλλά και όλου του τρόπου διαχείρισης ενός βιβλίου. Μιλάμε για θησαυρούς. Και εμείς, ως εργαζόμενοι σε αυτό το χώρο, έχουμε τη δυνατότητα, που δεν νομίζω ότι την έχει κάθε απλός άνθρωπος, να έρθουμε σε επαφή με αυτούς τους θησαυρούς. Να τα δούμε, να τα ξεφυλίσουμε, να τα αισθανθούμε, να τα μυρίσουμε. Έχει μεγάλη αξία αυτό το πράγμα. Ένα βιβλίο που έχει υπερσβληθεί από έντομο και χρειάζεται απεντόμωση είναι μια διαδικασία αρκετά χρονοβόρα, οπότε αυξάνεται ο χρόνος για να σώσεις ένα βιβλίο. Υπάρχουν όμως και βιβλία που είναι σε αρκετά καλή κατάσταση, οπότε εκεί κάνουμε σωστικά μέτρα για να μην προκληθούν παραπάνω φθορές στο μέλλον. Είναι πολύ σημαντικό, είναι πάρα πολύ ωραία δουλειά να βλέπεις ένα βιβλίο το οποίο δεν μπορούσες καν να το ανοίξεις και φοβόσουν ότι θα σου μείνει στα χέρια, ότι καταφέρνεις όχι μόνο να σταματήσεις τη φθορά, αλλά να μπορέσεις να το κάνεις και λειτουργικό για τον αναγνώστη, που θα, να μπορέσει να το διαβάσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. The Historic Library of the Ekaterini Laskaridis Foundation could not have been accomplished without the selfless offer of people from various fields of the arts and letters, both from Greece and abroad. Οι συλλογές αυτές διατηρούνται όπως τις είχε ο καθεκτήτορας και κάθε μία καλύπτει συνήθως ένα ιδιαίτερα σημαντικό τομέα του επιστητού. Είναι η ιστορία, είναι η φιλολογία, είναι η λογοτεχνία, η θρησκεία, η φιλοσοφία, μαθηματικά, ιατρική, και σχεδόν ό,τι άλλο μπορείτε να σκεφτείτε. Η βιβλιοθήκη του καθενός μπορεί να είναι και αποτύπωση ολόκληρης της ζωής του. Εδώ μέσα υπάρχουν πολλές ζωές πολλών πολύ σημαντικών μελετητών. Αυτό δεν περιγράφεται εύκολα το πώς είναι κάποια ονόματα που τα γνωρίζαμε ως θρύλους μόνο, να μπαίνουμε ξαφνικά στη βιβλιοθήκη τους και να έχουμε πρόσβαση στα βιβλία που μελετούσαν οι ίδιοι και ακόμα κάποιες φορές και στις προσωπικές τους σημειώσεις. Είναι κάτι δύσκολο να περιγραφεί. The Historic Library is the result of a vision whose foundations were set in 1993. It was then that Konstantinos Laskaridis founded the library in the memory of his late wife, Kati Laskaridis. It began as a lending library. Το 1993 ξεκίνησε η βιβλιοθήκη Κέτη Λασκαρίδη. Ήταν γύρω στους 1000 τίτλους μόνο το σώμα της βιβλιοθήκης. Το 2008 ήρθα εγώ στη βιβλιοθήκη και ο αριθμός των τίτλων ήταν 10.000. Σήμερα, 2015, έχουμε 250.000 τίτλους και συνεχώς αυξάνεται ο αριθμός γιατί παίρνουμε στα χέρια μας καθημερινά, αν όχι καθημερινά, πολύ συχνά, νέες δωρεές.
In 12 years, the library grew 280 times its original size. From the neoclassical building of Neofaliro, where it started, to the center of Piraeus, and then in the mansion of the Strigos family in Zea. Απόψε όλοι μας αισθανόμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς και συγκινημένοι. Τιμάμε μια σπουδαία ηθοποιό, μια σπουδαία προσωπικότητα, την κυρία Δέσπο Διαμαντή. Από την αρχή έως και τον πρόωρο θάνατό της τον Αύγουστο του 2015, η ψυχή της βιβλιοθήκης και όλων αυτών των δράσεων ήταν η Μαριλένα Λασκαρίδου, ένας άνθρωπος δυναμικός, χαρισματικός, με μεγάλο όραμα. Ένα όραμα το οποίο πραγματοποιήθηκε και γι' αυτό αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ που είμαστε και εδώ που έχουμε φτάσει. Είναι πολύ ωραίο να υπάρχει ένας τέτοιος ζεστός χώρος, μια πνευματική αιστεία πολιτισμού, όπου να έρχονται άνθρωποι και κυρίως παιδιά, γιατί αυτός ήταν στόχος και όραμα της Μαριλένας Λασκαρίδου, η επιμόρφωση των παιδιών. Της κυρίας και του κυρίου Λασκαρίδη ήταν να γίνουμε μια πολύ μεγάλη βιβλιοθήκη που θα εξυπηρετεί πολύ κοινό, ερευνητές, αλλά και μαθητές και κατοίκους Πειραιά ανεξαρτήτου επιπέδου γνώσεων. Το πετύχανε και δεν έχουν σταματήσει, ακόμα συνεχίζουν αυτό το έργο πολύ δυναμικά. Η προσφορά στη γνώση αυτής της βιβλιοθήκης είναι πρώτο ότι συγκεντρώνει σε ένα μέρος τόσους πολλούς τομείς της γνώσης και τους διατηρεί για τις μελλοντικές γενιές. Γιατί βιβλιοθήκες που διαφορετικά θα περνούσαν στην αφάνεια, θα χανόντουσαν ή θα κατακαιρματιζόντουσαν, διατηρούνται ολόκληρες με τον κατάλογό τους και έτσι οι μελλοντικές γενιές θα μπορούν όχι μόνο να ξέρουν τι περιείχαν αυτές οι βιβλιοθήκες, αλλά και να μπορούν να το διαβάσουν, να μπορούν να το πιάσουν στα χέρια τους. Και αυτό πιστεύω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Thank you.
Thank you.